Όταν πήγα στη Θεσσαλονίκη, ο κόσμος έλεγε χώρους δεν θέλουμε κανένα, από χάσει τα χώρους να κερδίσει μόνο ένα. Αυτός είναι ο ένας ο Άρης. Αυτή ήταν η αντιπαλότητα που υπήρχε στη Θεσσαλονίκη μεταξύ ΠΑΟΚ και Άρη. Οι συνεχείς τίτλοι του Άρη, οδηγούμενου από τον υπέρβλητο δίδυμο Γκάλι Γιαννάκη, τα πολλά δραματικά φινάλε που στο τέλος όμως έφερναν πάντα τη νίκη στους κυτρινόμαυρους, σταδιακά προσέδωσαν στους παίκτες του ΠΑΟΚ της εποχής εκείνης τον χαρακτηρισμό του ητοπαθούς. Αγγλιστή, loser. Αγγλιστή, loser. Είναι βαριά κουβέντα αυτή. Δεν ξέρω αν υπάρχει του ΠΑΟΚ και αν δεν ξέρω. Μπορεί μερικές φορές όταν υποβάλλεσαι στο μαρτύριο του Σισίφου ή στο μαρτύριο του Καντζαλού, ακόμη και αν δεν υπάρχει στο μυαλό σου αυτή η τοπάθεια, καθίσταται επίκτητη. Ο Άρης απόδειξε με κάθε τρόπο. Δηλαδή προσπαθώ να ζητήσω στο μυαλό μου να φέρω τρόπο με τον οποίο δεν έχασε ο ΠΑΟΚ με τον Άρη. Δεν βρίσκω. Υπήρχε αυτός φόβος της νίκης, χειρότερος φόβος του αθλητισμού. Είναι να φοβάσαι να κερδίσεις. Ή μάλλον αυτό να το μεταφέρουμε στη σκέψη ότι δεν πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις. Είναι να φοβάσαι να κερδίσεις. Είναι να φοβάσαι να κερδίσεις. Ή μάλλον αυτό να το μεταφέρουμε στη σκέψη ότι δεν πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις. Αυτό δεν μπορεί να μάθεις κάποιον, έρχεται με την εμπειρία. Δηλαδή αρκετά παιχνίδια εμείς ήμασταν μπροστά στο τέλος και τα χάσαμε. Δηλαδή το 91 έχουμε χάσει 2 κερδισμένα παιχνίδια και το πρωτάθλημα που είχαμε 2 πόντους και μπάλα μερικά δευτερόλεπτα να τελειώσει το μάτι. Καταφέραμε και να χάσουμε μπάλα και να πάμε και το τρίποντο για να χάσουμε το πρωτάθλημα. Μια προβίβαση δεκάδες χιλιάδων παουζίνων στην Ευρωπαϊκή και απειλάγαμε και τις χώρες της Ευρωπαϊκής, τη Γερμανία, δεν είναι δηλαδή. Δεν νομίζω ότι υπήρχε περίπτωση να χαθεί αυτό το παιχνίδι με την Σαραγώσα και οι Ισπανοί είχαν πάθει πλάκα, γιατί δεν ξέρω πόση φορά βλέπανε, είχαν ρυθμούς προφανώς σε γλέντους Βίλιας, δεν ήταν ακριβώς Βίλιας. Γενικώς κάτι τέτοιο έτσι να βοηθούν την Ευρώπη, γενικώς κάτι τέτοιο έτσι να βοηθούν την Ευρώπη. Γράφανε στους τοίχους, ας πούμε, την Βούλη της Εγγλέζης, δεν γράφανε με σπρέι στους τοίχους της Ελβετίας. Δεν μπορούν να σπάσουν κανένα μπάρκ μεθυσμένοι. Και πάθαμε σε κατάσταση μέχης χωρίς να έχουν πιει. Δεν είχαν και πολλά λεφτά για ποτό τότε οι φίλοι. Απλώς, ξέρετε, επιθυμένο, ήταν τόσο καθαρά περιποιημένα όλα στα βιβλία όπως είναι πάντα εδώ. Και κατασταμάτω στο πούλμα και έγραφε, ξέρω, Κομωτινή, πάνω στον τοίχο Gate 4. Απίστευτα πράγματα. Ήμασταν με χώρα από Κομωτινή, το